η, η, η συνάντηση είναι ανοιχτή. Ρωτήστε ό,τι θέλετε. Ρωτήστε ό,τι θέλετε. Ελεύθερα. Εάν μπορούμε θα απαντήσουμε. Εάν δεν μπορούμε να απαντήσουμε, θα το δούμε, θα σας δώσουμε την απάντηση στην επόμενη συνάντησή μας. Και ένα τελευταίο. Δεν είναι σκοπός να πιάσουμε τρεις θεματικές, παραδείγματος χάρη, act of shooting σήμερα, αντιαθλητικό και να τα τελειώσουμε σε 2 ώρες. Όχι. Θα κάνουμε τόσα όσα χρειάζονται. Δηλαδή δεν μας βιάζει κανένας να τελειώνουν οι θεματικές. Ας μείνουμε σε μία θεματική και μία και δύο συναντήσεις. Εμείς είμαστε στη διάθεση και ο Μάνος και εγώ στη διάθεσή σας και αν μπορούμε και κάθε εβδομάδα να προγραμματίζουμε μία συνάντηση θα είναι το ιδανικό. Μάνο, λόγο σε σένα. Ναι, καλησπέρα σε όλους. Γιώργο Σταμπουλή, για να σας συγχωρίζω. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας να είμαστε έστω και διαδικτυακά μαζί σας και να μπορέσουμε να μοιραστούμε κάποια γνώση που έχουμε εμείς ή εσείς προς εμάς και να γίνουμε καλύτεροι. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε. Θέλει να μιλήσει ο κάθε διαιτητής, να πει κάποια λόγια, αν θέλει να κάνει κάποια, να συστηθεί, να συστηθούμε λίγο όλοι. Είμαστε 15 άτομα, αν θέλει να μιλήσει τι κατηγορία παίζει, πόσα χρόνια είναι διαιτητής. Και από εκεί και πέρα να ξεκινήσουμε, να πούμε κάποια πράγματα για το pre-game, που για μένα είναι σημαντικά, έστω 10 λεπτά να πούμε κάποια πράγματα. Να πω κάτι και να ξεκαθαρίσω από τη στιγμή που είναι ο Πουρσανίδης στο Zoom. Εγώ θα πρέπει να είμαι λίγο πιο πίσω, αλλά έχουμε αποφασίσει ότι θα κάνουμε μαζί το όλο θέμα και θα το σεβαστώ. Ωραία. Παίρνει το λόγο όποιος θέλει, ένας-ένας, να μας στηθεί, να μας πει τι κατηγορία παίζει, πόσα χρόνια είναι διαιτητής, και να σας δούμε κιόλας και να γνωριστούμε, γιατί πάμε μόνο στο γνωστικό επίπεδο και χάνουμε το ανθρώπινο. Είναι λάθος. Να διακόψω πριν κάποιος πάρει το λόγο. Θα ήθελα όσοι μπορούν και έχουν την ικανότητα να ενεργοποιήσουν τις κάμερες. Όσοι μπορούν, δεν θέλω να πιέσω κανέναν. Για να βλέπουμε και για τους ομιλητές είναι ακόμα καλύτερο να βλέπουν τα πρόσωπα. Ευχαριστώ πολύ. Όποιος θέλει να παίρνει το λόγο να γνωριστούμε. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Θωμάς ο Κοντού. Είμαι διαιτητής τοπικών κατηγοριών και είμαι διαιτητής 7 χρόνια. Ωραία, Θωμά. Καλησπέρα και από μένα. Μιχαηλίδης Γιώργος λέγομαι. Είμαι διαιτητής τοπικών κατηγοριών από το 2009. Ωραία. Αν είναι, θα λέω εγώ τα ονόματα εφόσον βλέπω ανοιχτές κάμερες. Φαντάζομαι είστε διαθέσιμοι να μιλήσετε όλοι. Κώστα Λιγούρα. Καλησπέρα και από μένα. Λιγούρας Κωνσταντίνος, είμαι διαιτητής Β' Εθνικής. Αξιολογήθηκα το 2016. Είμαι διαιτητής από το 2009. Ευχαριστούμε πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση για να μας μιλήσετε και είναι ιδιαίτερη τιμή για το σύνδεσμό μας. Είμαι και γενικός γραμματέας του συνδέσμου. Ωραία. Η Ελεάνα να μας πει 2 λόγια. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κρανιώτη Ελένη Άννα. Είμαι διαιτητής από το 2019. Παναγιώτη Μυρωτή. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Παναγιώτης Μυρωτής. Τελείωσα τη σχολή διαιτησίας φέτος και ξεκινάω ουσιαστικά να παίζω από αυτή τη χρονιά. Ωραία, Παναγιώτη. Δανάη. Καλησπέρα σας, είμαι η Ζέγα Δανάη και εγώ ξεκίνησα φέτος τη διαιτησία και τελείωσα τη σχολή φέτος. Ωραία. Βασίλη. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Βασίλης Παυλόπουλος. Είμαι από τους μεγαλύτερους ηλικιακά διαιτητές, αλλά έχω μόνο 9 χρόνια στο χώρο και είμαι στο τοπικό μόνο. Αποστόλη. Είναι κλειστό το μικρόφωνο. Κάνε λίγο το μικρόφωνο σου, Αποστόλη. Ωραία. Καλησπέρα, Απόστολος Βιτζίδης λέγομαι. Και εγώ τώρα ξεκινάω τη διαιτησία. Με άσπρα μαλλιά, δεν ξέρω αν φαίνονται. Οπότε, Βασίλη, σε αυτό νομίζω σε κερδίζω. Πάμε για τις πρώτες εμπειρίες για την ενεργή διαιτησία.
Ευχαριστούμε, Αποστόλη. Μιχάλη, που είσαι και στο στρατό σήμερα. Καλησπέρα και από μένα, Ελευθερίου Μιχάλης. Διαιτητής 7 χρόνια μαζί με τη Θωμά, πρώην παίχτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ πέρα σήμερα. Ωραία. Νίκο. Καλησπέρα σας, είμαι ο Αρβανίτης Νίκος. Τελείωσα τώρα τη σχολή των διαιτητών και πάμε να σφρίξουμε νέα παιχνίδια. Ωραία. Χρήστο Μαρινέλη. Βασικά μου έστειλε μήνυμα, θα συνεχίσει σε λίγο ο Χρήστος. Έχει μια δουλειά, είναι στη δουλειά του βασικά. Ο Γιάννης ο Χαλόφτης. Καλησπέρα. Είμαι ο Χαλόφτης Γιάννης, είμαι τοπικών κατηγοριών. 1 χρόνο στο χώρο. Δυστυχώς δεν έχω κάμερα, το ξέρετε, για τις συναντήσεις μας. Αλλά σας ευχαριστώ και εγώ για αυτή τη συνάντηση. Ωραία, Γιάννη, σε ευχαριστούμε. Και ο Δημήτρης ο Μαρτίνος. Καλησπέρα, εγώ είμαι ο Μαρτίνος ο Δημήτρης. Είμαι τοπικός διαιτητής, τελείωσα σχολή το 19. Συγγνώμη, δεν μπορώ να ανοίξω κάμερα λόγω ίντερνετ, κολλάει. Όλα καλά, Δημήτρη, ευχαριστούμε. Και εγώ. Ωραία. Λοιπόν, από ό,τι είδα, έχει πολλούς νέους διαιτητές. Δεν έχει να κάνει με την ηλικία, έχει να κάνει και με την εμπειρία που έχουν και με το πότε τελείωσαν τη σχολή. Αν ξέρεις τον κύριο Μιχαηλίδη που είπε ότι είναι από το 2009, αν δεν κάνω λάθος. Άνω κολλάς, δεν σε ακούμε καλά. Ναι, οι υπόλοιποι είναι πιο νέοι. Θα ήθελα να πω κάποια πράγματα σχετικά με το pre-game και για το πώς ετοιμαζόμαστε για ένα παιχνίδι, γιατί είναι πολύ σημαντική η διαδικασία, την οποία δυστυχώς ξεχνάμε. Στο τοπικό, Γιώργο, παίζουν και 2 διαιτητές. Στο α τοπικό εννοώ πώς παίζουν. Ναι, σωστά. Στο τοπικό παίζουν 2 διαιτητές. Έχει μόνο α τοπικό ή έχει και β, γ, Όπως είχα πει, έχουμε και β, αλλά έχουμε 4 ομάδες μόνο γιατί είχαν πολλές ομάδες φέτος και είναι... Ωραία. Εγώ θα πω γενικότερα σαν εμπειρία στο κομμάτι το πώς προετοιμαζόμαστε για το pre-game. Από τη στιγμή που παίρνουμε τον ορισμό, που έρχεται ο ορισμός σε εμάς, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να επικοινωνήσουμε με τον συνάδελφο. Παίρνουμε ένα τηλέφωνο, στέλνουμε ένα μήνυμα, ώστε να επικοινωνήσουμε για το πώς θα πάμε στο γήπεδο, να πιούμε ένα καφέ, να μιλήσουμε για αυτό, να προετοιμαστούμε καλύτερα, να κάνουμε scouting για το παιχνίδι, να δούμε ποιοι παίχτες σουτάρουν καλά, ποιοι δεν σουτάρουν καλά, ποιοι κάνουν foul, ποιοι κάνουν fake, ποιοι κάνουν flop, ποιοι προσπαθούν να εκμεύσουν οτιδήποτε. Το πρώτο πράγμα πάντως που πρέπει να γίνει είναι επικοινωνία. Η επικοινωνία είναι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, η μάστιγα της εποχής. Είναι το πρώτο το οποίο πρέπει να βελτιώσουμε όλοι, σε όλα τα επίπεδα. Και πόσο μάλλον όταν είμαστε ομάδα μες στο γήπεδο και πρέπει να συνεργαστούμε και να είμαστε καλύτεροι από τις υπόλοιπες ομάδες, η ομάδα των διαιτητών. Και βάζω μαζί και στο παιχνίδι και την ομάδα των κριτών και του κομισαρίου, γιατί είμαστε όλοι μια ομάδα και κάνουμε το καλύτερο για την καλύτερη διεξαγωγή του αγώνος. Αυτό που λέμε στα pre-game, για να πάμε πιο μετά και στα βίντεο, αν μου επιτρέπετε 2-3 λεπτάκια, είναι να βάλουμε τα ίδια κριτήρια για τις 2 ομάδες στο παιχνίδι. 1. Δεύτερον, να δουλέψουμε όσο το δυνατόν περισσότερο στην πρωτεύουσα περιοχή ευθύνης και να έχουμε strong primary, ώστε να μείνουμε συγκεντρωμένοι στην περιοχή μας, να μην βγούμε έξω από αυτή και να πάμε σε secondary coverage, σε δευτερεύουσα περιοχή ευθύνης ή οτιδήποτε άλλο, ή ακόμα και extended θα χρειαστεί πιο μετά σε 3 διαιτητές, εκτός και αν ο διαιτητής που είναι στη δευτερεύουσα περιοχή κάλυψης είναι μπλοκαρισμένος, έχει κάποια πλάτη, δεν έχει καλή θέση, δεν έχει κάνει κάποιο cross step ώστε να βρει το παράθυρο και να διαιτητεύσει τον αμυνόμενο, τότε πάμε με open angle που λέμε, με ανοιχτή γωνία, να δούμε σωστά την φάση και να την αξιολογήσουμε όσο πιο σωστά γίνεται και από εκεί και πέρα να πάμε σε ένα καθυστερημένο σφύριγμα, ένα delayed call, με patience, με υπομονή, να κάνουμε ένα υπομονετικό σφύριγμα, το οποίο όμως θα μας επιβεβαιώνει 100% το βίντεο. Αυτό θα είναι καθυστερημένο και θα κάνουμε εμπλοκή σε κάποια άλλη περιοχή ευθύνης, πρέπει να είμαστε και σίγουροι. Έχει αλλάξει πολύ το μοτίβο, έχει γίνει πιο μοντέρνα η διαιτησία, πιο ευέλικτη. Πιο παλιά, αν έκανες κάποιο σφύριγμα μπροστά σε κάποιον άλλον, αν πήγαινα εγώ και σφύριζα προς τον Γιώργο, θα μου έλεγε, στον Κουσανίδη, θα μου έλεγε, αγόρι μου, τι κάνεις, για ποιο λόγο μπαίνεις στην περιοχή μου. Τώρα,
Αν έχει μπλοκαριστεί, όπως ανέβησε από κάποια πλάτη ή από 2-3 παίκτες, από pair ή οτιδήποτε, θα με ευγνωμονεί μετά στο ότι μπήκα καθυστερημένα και πήρα αυτό το σφύριγμα και έγινε το σωστό call. Από εκεί και πέρα, μετά επικοινωνούμε στο pre-game το κομμάτι των συμπεριφορών και του πειθαρχικού ελέγχου. Είμαστε φιλικοί προς τους προπονητές, τους παίκτες, κάνουμε όλο το καλύτερο για να συνεργαστούμε για το καλύτερο του παιχνιδιού. Μιλάμε μαζί τους όταν χρειαστεί, σύντομα δίνουμε κάποια απάντηση, τους σεβόμαστε, υπάρχει το contact, η επικοινωνία με χαμόγελο, δεν είμαστε μπαμπούλες και να πάμε να τους δημιουργήσουμε πρόβλημα. Αν όμως αποφασίσουν κάτι διαφορετικό, πάμε σε μια παρατήρηση στην οποία επικοινωνούμε με τους συνεργάτες μας, με τους διαιτητές, και από εκεί και πέρα, αν χρειαστεί και ξεπεράσουν τα όρια, πάμε και στη τεχνική ποινή και οτιδήποτε άλλο. Πολύ σημαντικό για τα παιχνίδια μας είναι το time management. Ο έλεγχος του χρόνου. Υπάρχει το shot clock, το 24 δηλαδή, και το game clock, ο χρόνος του αγώνα. Πρέπει να έχουμε συνεχώς το νου μας για να μην κυλήσει χρόνος, για να μην κυλήσει το 24 και να είναι εναρμονισμένα όλα αυτά στη συνεργασία με τη γραμματεία. Γιατί αν δεν είναι και δεν πηγαίνει, δεν έχει ροή καλή το παιχνίδι, είναι μια περίπτωση ένστασης που μπορεί να δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα και conflict στην τριάδα, το κομμάτι του χρόνου, το να χαθεί χρόνο σημαντικός, ειδικά αν είναι το παιχνίδι στον πόντο ή κρίνεται το αποτέλεσμα οριακά. Από εκεί και πέρα ελέγχουμε σε κάθε time-in που κάνουμε για ξεκίνημα της μπάλας το σημείο επαναφοράς, το throw-in spot που λέμε, αν η μπάλα παίζεται στο back-court ή στο front-court. Και από εκεί και πέρα είναι σημαντικό ό,τι βλέπουμε στο γήπεδο να σφυρίζουμε, ό,τι δεν βλέπουμε δεν το σφυρίζουμε. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε fantasy και marginal calls και πάμε σε foul που έχουν γίνει. Και αυτό φαίνεται και από το reporting που κάνουμε στη γραμματεία, το σημείο επαφής που λέμε, που ψάχνουμε μέσα στο παιχνίδι, το point of contact που βλέπει ο διαιτητής, φαίνεται και από το reporting που κάνει στους κριτές και στη γραμματεία. Οπότε έτσι επιβεβαιωνόμαστε και από το βίντεο. Αν έχει γίνει σπρώξιμο, έχουμε pushing. Αν έχει γίνει κράτημα, έχουμε holding και στο reporting μας. Αν έχει γίνει illegal use of hands, έχει illegal use of hands και στο reporting στη γραμματεία. Οπότε όσο πιο συγκεντρωμένοι είμαστε στο ότι ό,τι βλέπω σφυρίζω και βλέπω και το σημείο επαφής σωστά, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο έχει γίνει το foul, έτσι γινόμαστε πιο εύστοχοι και μειώνουμε τις απώλειες. Αυτά σε γενικές γραμμές για το pre-game. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι και αν αυτά που λέω τα συζητάτε, γιατί εμείς, ας πούμε, στην Αθήνα, στο τοπικό και στη Θεσσαλονίκη, στο Γιώργο, τα συζητάμε και κάνουμε πολύ μεγάλη προσπάθεια. Στο Α τοπικό παίζουμε με 3 και στις υπόλοιπες κατηγορίες παίζουμε με 2 διαιτητές. Και γίνεται μεγάλη προσπάθεια στο να το βελτιώσουμε όλο αυτό. Μπορώ να προσθέσω μερικά πράγματα μένω. Αμέ, ό,τι θέλεις εδώ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία η κάλυψη. Το pre-game είναι ό,τι πιο συγκεκριμένο. Θέλετε λύσεις επί συγκεκριμένων καταστάσεων την ώρα του αγώνα. Να τις έχετε από πριν. Αυτή είναι ουσιαστικά η έννοια του pre-game. Το πρωί παραλάβατε κάποια emails. Ένα από αυτά είναι το IoT. Στο chapter 2.6 κάνει λόγο για το pre-game conference. Είναι απλά αγγλικά μέσα. Βασικά ό,τι παραλάβατε είναι στα αγγλικά, αλλά αυτά από σήμερα, αφού μιλάμε σε τόσο νέο ακροατήριο, που είναι πάρα πολύ καλό αυτό πραγματικά, πρέπει να είναι, που λέμε, τα Ευαγγέλια για τη διαιτησία. Για τη διαιτησία σας. Εντάξει. Εκεί στο 2.6 λέει μερικά bullets. 1, 2, 3, 4. Κωδικοποιήστε τα. Το pre-game, όπως είπε και ο Μάνος, πρέπει ουσιαστικά να είναι κωδικοποιημένο. Μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Μπαίνουμε μέσα εγώ και ο Μάνος να παίξουμε. Συναντιόμαστε. Έχουμε μιλήσει, όπως πολύ σωστά, να το κάνουμε για παράδειγμα πραγματικό. Παίζουμε το Σαββατοκύριακο με τον Μάνο. Μιλάμε, εντάξει, πώς θα πας εκείνο το άλλο. Ναι, βρισκόμαστε στο γήπεδο. Πότε θα μιλήσουμε? Μια μισή ώρα πριν θα βρεθούμε στο γήπεδο. Και μπαίνουμε μέσα στα αποδυτήρια. Η πόρτα έκλεισε. Δεν μπαίνει κανένας.
όταν ξεκινάμε. Ούτε καν ο κομισάριος, γιατί πηγαίνει στη γραμματεία και ξεκινάμε το pre-game. Και λέμε, ένα, call the obvious. Και θα εξηγήσω τι σημαίνει obvious. Η διαιτησία είναι πετυχημένη. Δηλαδή, όταν υπάρχει χτύπημα στο χέρι και είναι foul, πρέπει να σφυριχτεί. Αυτό που βλέπει όλος ο κόσμος δεν μπορεί να χάνεται. Όταν είναι χτύπημα στην μπάλα, δεν πρέπει να σφυριχτεί. Αν υπάρχει το αντίστροφο, υπάρχει θέμα. Δεύτερον, point of emphasis. Και πιο συγκεκριμένα, traveling, βήματα. Δεν σφυρίζουμε κάθε τι περίεργο που είναι βήματα-βήματα. Είναι προτιμότερο να μην σφυρίξουμε κάτι για το οποίο δεν είμαστε σίγουροι, παρά να σφυρίξουμε ή κάτι το οποίο δεν έγινε και το χάσαμε, παρά να σφυρίξουμε κάτι το οποίο φανταστήκαμε, νομίζαμε, γιατί είδαμε κάτι περίεργο και στο τέλος να μην δικαιωθούμε σε μια παρατήρηση. Ή άμα το δούμε το παιχνίδι εμείς οι ίδιοι, γιατί είδαμε κάτι περίεργο. Traveling πρέπει να είναι 100%. 50-50 δεν υπάρχουν traveling. Λέω ένα παράδειγμα. Δεύτερον, τρίτον, out of bounds, give help. Βγαίνει μπάλα από την αντίθετη πλευρά του lead. Δεν βλέπει ο lead, γιατί είναι από rebound και έρχεται από πίσω το χτύπημα. Παίζεται με δύο διαιτητές. Θα δώσει βοήθεια ο trail. Αν δεν υπάρχει απόφαση, γιατί δεν έχει δύο trail, το πρωτόκολλο λέει jumble. Αυτά συζητάμε στο pre-game. Refresh κάνουμε. Τα ξέρετε. Οι παλαιότεροι και οι καινούργοι, αυτά κάθε φορά τα ίδια πράγματα συζητάμε. Moving screens. Τέταρτο. Screens. Μάτια στο screener. Όλα γίνονται πάνω του. Πέμπτον. Goaltending. Alert στο goaltending. Αυτό, ναι. Alert στο goaltending. Αυτό είναι Ποιος που είναι βλέπουμε. Αυτό είναι, ναι. Ωραία. Είναι ένας γενικός, ας πούμε, μπούσουλας. Παρ' όλα αυτά αυτό μπορεί να ανοίξει. Τώρα ουσιαστικά που λέμε 1, 2, 3, 4, 5 το εμπλουτίζουμε ή το εξειδικεύουμε από το να λέμε eye contact. Τι σημαίνει eye contact πρακτικά? Να σε βλέπω και να με βλέπεις και να λέμε καλό σφύριγμα? Ναι, θα γίνει και αυτό. Eye contact όμως για να παίρνει ουσία όταν παίζετε μεταξύ σας και κοιτάει ο ένας τον άλλον, βλέπω την ώρα του αγώνα εγώ που κοιτάει ο Μάνος, αφού βλέπει εκεί που βλέπει ο Μάνος το συγκεκριμένο χώρο ευθύνης, εγώ θα κοιτάξω κάτι άλλο. Θα πάρω τα μάτια μου από εκεί. Είπαμε για το screens. Fake. Προτιμότερο δεν είναι κάθε πέσιμο παίκτη κάτω στο γήπεδο fake. Γιατί έχουμε καταντήσει και σε υψηλότερα επίπεδα να δίνουμε fake αυτά που δεν είναι και αυτά που είναι να μην τα δίνουμε. Δηλαδή να κάνουμε το ανάποδο. Έκτον, γενικά με τις παραβάσεις, double, triple, να το πω μπακάλικα, τσιγκούνιδες. Τσιγκούνιδες με τις παραβάσεις και στα σφυρίγματα. Μάνο, αν κάτι ξεχνάω, σε παρακαλώ να προσθέσεις, έτσι. Να προσθέσω μόνο κάτι. Ναι. Πάμε και στο κομμάτι και του αντιαθλητικού, το οποίο είναι Βεβαίως, σημαντικό. έτσι. Πρέπει να Αντιαθλητικό. πούμε. Σας εστάλει το πρωί μία παρουσίαση. Αυτή η παρουσίαση είναι από ένα PCC παγκοσμίου. Είναι μπαμ, μπαμ, μπαμ. Τι λέει εκεί η παρουσίαση αυτή? Το πιο σημαντικό. Για να δώσεις αντιαθλητικό σφάλμα πρέπει να είσαι 1000% σίγουρος. Δεν αρκεί ούτε το 100% σίγουρος. Παίζετε και συζητάμε λοιπόν με τον Μάνο. Πάμε πιο πάνω. Είναι η πιο αυστηρή ποινή, έτσι, το αντιαθλητικό, όπως και η αποβολή. Οπότε πρέπει να είμαστε... Εδώ. Το προηγούμενο, Γιώργο. Εδώ. Για να σφυρίξεις UF 1000%. Παίζουμε λοιπόν και λέμε στο pre-game με τον Μάνο. Άκου να δεις, άμα σφυρίξεις αντιαθλητικό την ώρα του αγώνα, μην έρθεις να μου ζητήσεις να πάμε στο IRS. Σημαίνει ότι την ώρα του αγώνα όταν σφυρίζεις αντιαθλητικό είσαι 1000% σίγουρος. Τι να πάμε να δούμε? Να ελέγξουμε την απόφασή σου? Και το αντίστροφο, vice versa. Αν σφυρίξω εγώ αντιαθλητικό, μην έρθεις να μου πεις να πάμε να το δούμε. Τώρα εμείς είμαστε και φίλοι, έχουμε και άλλη διάλεκτο, μιλάμε και πιο άνετα. Του λέω και είμαστε και
μ' αρέσει λαϊκά να τα λέω. Του λέω μην έρθεις να μου μιλήσεις, να πάμε να το δούμε, θα σου δώσω κλωτσιά. Και ας μας δει όλη η Ελλάδα, ας πούμε. Και γελάει, να, όπως τώρα, γελάει. Ε, θέλεις, τι λέει θέλεις να σφυρίξεις αντιαθλητικό, δεν είσαι βέβαιο, θα σφυρίξεις normal και θα πάμε να το δούμε στο IRS. Ή στο επίπεδο που σφυρίζετε και δεν έχετε IRS. Θα σφυρίξω απλό, θα συζητήσω με τον συνάδελφο και θα μου πει την άποψή του. Δεν είμαι βέβαιος. Τελείωσε. Personal foul. Και ας έρθει μετά οποιοδήποτε παρατηρητής και σου πει ότι ήταν UF. Κανένα πρόβλημα. Το πρωτόκολλο μου λέει ότι αν δεν είμαι σίγουρος 10 στα 10 δεν σφυρίζω αντιαθλητικό. Ούτε η πρώτη φορά θα είναι, ούτε η τελευταία που θα κάνουμε λάθος. Έτσι. Αυτά συζητάμε στο pre-game. Έτσι Time είναι management. και time management. Time management, αυτό θέλω να πω κάτι σημαντικό, Γιώργο. Είναι και τα πρωτόκολλα που έχουμε, τα protocols, σχετικά με, παράδειγμα, unsportsmanlike foul ή normal foul. Πάμε με normal foul. Αν έχουμε goaltending interference ή όχι, πάμε με goaltending και μετράμε το καλάθι. Αν έχουμε shot clock violation ή όχι, συνήθως έχουμε shot clock violation. Πρέπει να τα έχουμε όλα αυτά στο μυαλό μας, γιατί υπάρχουν κομβικά σημεία στα οποία πρέπει να πάρουμε απόφαση. Ή αν έχουμε act of shooting on the floor, πάμε με το act of shooting. Είναι κάποια πρωτόκολλα τα οποία πρέπει να ακολουθούμε. Εύχομαι να τα έχετε ξανακούσει αυτά σχετικά με τα πρωτόκολλα. Αν δεν τα έχετε, θα τα κάνουμε και μαζί και θα γίνουμε όλοι καλύτεροι. Σχετικά με το αντιαθλητικό, υπάρχει κάποιος που ξέρει να μου πει τα κριτήρια απ' έξω, τα 4 κριτήρια? Αν θέλετε να πάρετε το λόγο. Συγγνώμη λίγο, μάλλον. Τελειώσαμε το pre-game. Ναι, συζητούσα για το αντιαθλητικό επίσης για να πω για το... Θέλω λίγο να... Γιατί μου κάνεις μια πολύ καλή τοποθέτηση τώρα εδώ για τα πρωτόκολλα. Κάνουμε refresh και λέμε 50-50 act of shooting, ρωτάει ο ένας. Απαντάει ο άλλος, act of shooting. Shot clock violation 50-50, shot clock violation, απαντάει ο άλλος. Και έτσι ουσιαστικά κάνουμε την υπενθύμηση στο μυαλό μας. Όπως κάνουμε το ζέσταμα και κάνουμε διατάσεις, τρέχουμε λίγο στα 20 λεπτά για να ενεργοποιηθεί το σώμα, ενεργοποιούμε το μυαλό μας. Αυτό είναι ουσιαστικά το pre-game. Έτσι. Double calls. Λέει μέσα το 2.6 double calls. Ποιο είναι το χειρότερο σενάριο που μπορεί να γίνει που παίζεται με 2 διαιτητές? Φανταστείτε και με 3. Ένας διαιτητής να σφυρίξει επιθετικό και ένας να σφυρίξει αμυντικό. Πρέπει αυτό να το έχουμε λύσει από πριν. Τι κάνουμε? Συγκεκριμένη λύση. Θα βρεθούμε, αν μας συμβεί, βασικά προσπαθούμε να μην μας συμβεί, γι' αυτό πάντα σφυρίζουμε πρώτα πάνω και μετά κάτω. Οπότε όταν σφυρίζω και ακούω δεύτερο σφύριγμα, γυρίζω να δω τον συνάδελφο. Αν ο συνάδελφος είναι αμέσως επιθετικό, θα γυρίσω και εγώ επιθετικό. Για τις ανάγκες της ομοιομορφίας. Αν παρόλα αυτά ένας είναι κάτω, ένας είναι πάνω, πρέπει να συναντηθούμε. Και πρέπει να συζητήσουμε τι έγινε πρώτο. Γιατί μπορεί ο Μάνος να μου πει, έχω σημείο επαφής το στήθος, το στέρνο. Πολύ ωραία. Εγώ έχω σημείο επαφής το γόνατο και είναι πρώτο. Ωραία, είναι blocking foul και τελείωσε. Και ένα πολύ σημαντικό είναι στο pre-game που συζητάμε πάντα ότι να θυμόμαστε τι σφυρίζει ο συνάδελφος. Παίζουμε με το Μάνο και δίνει τη συγκεκριμένη επαφή, είναι 50-50, τη δίνει block, όχι charge. Δεν παίζει μόνος του. Είναι ένα κομμάτι του όλου, της ομάδας, των τριών, των δύο διαιτητών. Αν αυτό το σφυρίζει block, το αντίστοιχο από την άλλη πλευρά ή το αντίστοιχο στην ίδια πλευρά που θα μου τύχει, θα το δώσω και εγώ block. Blocking foul. Έτσι, για να έχουμε δεν είναι εύκολο. Ομοιομορφία. Τι είπες, Μάνο? Για να έχουμε συνέπεια και ομοιομορφία. Ναι, δεν είναι εύκολο, αλλά επειδή από τώρα να αρχίσετε να μπαίνετε σε αυτή την προσέγγιση. Θα πάτε να παίξετε αύριο 2.
1 χρόνο, 2 χρόνια, 8 χρόνια, όσα και αν είναι τα ίδια πράγματα για όλους. Προσπαθήστε να θυμάστε τι σφυρίζει ο συνάδελφος. Σφύριξε αυτό traveling. Το κρατάω, να το δω. Αν τύχει το ίδιο, θα το σφυρίξω κι εγώ traveling. Καμία ερώτηση? Έχετε κάποια ερώτηση για να πάμε και σε κάποια clips? Αν θέλετε κάτι, ρωτήστε ελεύθερα, έτσι. Δεν υπάρχει συζήτηση, κάνουμε. Ήθελα να ρωτήσω αυτά που λέμε, τα συζητάτε καθόλου πριν το παιχνίδι? Ξέρω ότι δεν είναι, κάθε παιχνίδι είναι ξεχωριστό. Δεν έχει να κάνει αν είναι Α1 ή τοπικό. Τα συζητάτε καθόλου? Έχετε σε επικοινωνία, λέτε κάποιες ενότητες από αυτές που αναφέραμε με τον Γιώργο? Λέμε ανά παιχνίδι κάποιες ενότητες, απλά δεν τις καλύπτουμε όλες ανά παιχνίδι. Η αλήθεια είναι ότι στο κομμάτι του pre-game γίνεται σε πολύ επιφανειακό επίπεδο, πέραν της δικαιολογίας του χρόνου, καθώς έχουμε πολλά παιχνίδια το ένα πάνω στο άλλο και ουσιαστικά αναλωνόμαστε στη μετακίνηση, και στη μετακίνηση μπορεί να γίνει το pre-game προφανώς, αν είμαστε μαζί. Απλώς δεν γίνεται αυτή η ανάλυση που θα πρέπει όπως αναλύεται σήμερα. Πάντως, να πω κάτι. Εγώ, ας πούμε, τις Δευτέρες έχουμε το αλφα-τοπικό στην Αθήνα. Παίζουμε 3 διαιτητές και παίζουμε με κάποιον νέο που είναι να πάει στα προστάζ. Να ξέρετε ότι πηγαίνω 1 ώρα πριν στο γήπεδο και κάνω pre-game και ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, το κάνω όσο πιο επαγγελματικά μπορώ. Δεν με νοιάζει αν είναι αλφα-τοπικό. Προσπαθώ να βάλω το νέο παιδί σε αυτή την νοοτροπία. Θεωρώ πως μπορείτε να το κάνετε. Εννοείται πως αν είναι απαναδό παιχνίδια δεν γίνεται, αλλά μπορείτε να το δείτε ακόμα πιο σοβαρά και θα δείτε πόσο θα σας βοηθήσει σαν ομάδα. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν θέλετε, μπορούμε να ξεκινήσουμε και κάποια clips και να το αναλύουμε μαζί με τον Γιώργο και να κάνουμε κάτι διαδραστικό, να έχουμε συμμετοχή. Αν θέλετε και να απαντήσει στο chat, να λέμε τη γνώμη μας, ή ακόμα και να σκόρουμε χέρι και να παίρνει το λόγο όποιος θέλει. Ό,τι θέλετε. Μπορώ να κάνω λίγο μία ερώτηση Ναι, Θωμά. αφορά το αρχείο με το αντιαθλητικό. Υπάρχει στην σελίδα 5 που λέει Protocol Multiple Criteria in Same Action. Υπάρχει συνδυασμός 2 και 3 κριτηρίων. Αυτό είναι... Μπορείτε λίγο να μας το εξηγήσετε παραπάνω, γιατί εγώ έτσι Μια όπως φάση το... είναι 2 κριτήρια. Ας πούμε, να είναι το ΣΕ1 και το ΣΕ2. Ναι. Πάντα βάσει οδηγίας παίρνουμε το μεγαλύτερο κριτήριο. Δηλαδή από το ΣΕ1 και το ΣΕ2 παίρνουμε το ΣΕ2. Το ΣΕ2 και ΣΕ3 δίνουμε αντιαθλητικό και λέμε ότι είναι ΣΕ3. Κόβει τον εμφυδιασμό ή οτιδήποτε. Μπορεί σε μια φάση να έχουμε 1, 2, 3 κριτήρια να εξυπηρετούνται. Δικαιολογούμε με το μεγαλύτερο σε ποινή κριτήριο, ας πούμε, βάσει. Ωραία. Άρα είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στον πειθαρχικό αν μας γίνει κάποια ερώτηση γιατί δόθηκε αντιαθλητικό αυτό. Αν πας στο τοπικό και του πεις σε 2, σε 3, πιστεύω ότι θα γελάσει, να ξέρεις, θα σου πει κάνε κάτι άλλο. Αλλά εγώ, ας πούμε, όταν με ρωτάνε, λέω ότι είναι το πρώτο κριτήριο στο αντιαθλητικό, δεν κάνει καμία προσπάθεια να παίξει την μπάλα, φίλε μου. Ή σε 2, excessive hard contact, οπότε είναι σκληρή επαφή, δεύτερο κριτήριο αντιαθλητικού. Πολύ ωραία. Θωμά και όλοι, πάνε λίγο, Γιώργο Σταμπούλη, πίσω, στην πρώτη σελίδα, εδώ, πίσω, εδώ, stop. Ό,τι είναι με κόκκινο είναι ουσιαστικά οι λέξεις κλειδιά, οι power words. Και θα πω κάτι. Πρώτη κατηγορία, Β κατηγορία, αύριο Γ εθνική, Β εθνική, Α2, Α1, διεθνής, να ξέρει αγγλικά. Εσύ, Θωμά, και ο κάθε ένας σας και η κάθε μία σας έχεις όλο το ελεύθερο να μάθεις αυτό όπως το λέει. Not legitimate attempt to play directly the ball. Όπως λες καλημέρα. Δεύτερον, excessive hard contact. Τρίτον, unnecessary contact. Και τέταρτον, progressing on the opponent's basket, laterally contact behind or laterally. Finish. Δεν σε κατάλαβε, είναι πρόβλημά του. Η επίσημη γλώσσα είναι η αγγλική. Εσύ αυτά να πεις και ο καθένας μας είσαι ok. Απλώς να ξέρεις ποιο κριτήριο άμα σε ρωτήσει. Και αυτά τα κόκκινα είναι ουσιαστικά οι λέξεις που πρέπει να θυμάσαι. Έτσι όπως είναι.
not legitimately attempt to play the ball. A hard excessive contact, unnecessary contact in transition, laterally or behind illegal contact progressing towards the opponent basket. Fast break μπορείς να χρησιμοποιήσεις το τέταρτο κριτήριο. Player. Πάντως, όσο πιο πολύ ασχοληθείτε με αυτά και τα διαβάσετε και δείτε την ορολογία και την αγγλική, εμένα να ξέρετε, εντάξει, το 19 έγινα διεθνής, ο Γιώργος είναι πολύ πιο πίσω, έγινε διεθνής πολύ πιο νωρίς και είναι πολύ πιο έμπειρος, αλλά με βοήθησε πάρα πολύ αυτή η ορολογία και συνεννοιόμαστε με λίγα λόγια. Είτε είναι εδώ, είτε είναι εκεί, οπουδήποτε. Όμως, ταπεινά και όμορφα και ωραία στο τοπικό, λέμε είναι το κριτήριο αυτό, δεν κάνει καμιά προσπάθεια να παίξει την μπάλα, excessive hard contact, πολύ σκληρή επαφή, κόβει το νέο fast break ή το κριτήριο 4 αντίστοιχα. Οπότε ευγενικά το επικοινωνούμε. Το καταλάβανε, έχει καλώς. Δεν το καταλάβανε, πάλι έχει καλώς. Ναι, δεν μπορείς, έτσι όπως το λέει πολύ σωστά μας, τι να πεις περισσότερο δηλαδή. Τι να πεις. Δεν του λες σε 1, σε 2, σε 3, σε 4 και να σου πει αυτό σε 5. Του εξηγείς. Εντάξει. Έχετε κάποια απορία, θέλετε κάτι να πούμε, διαφορετικά μπορούμε να προχωρήσουμε στα clips, αλλά αν θέλετε κάτι μια απορία αν έχετε, είμαστε εδώ. Ναι, μία απορία λίγο. Σε συγκεκριμένη φάση, για το αντιαθλητικό, αν για κάποιο λόγο σφυρίξουμε ένα φάουλ στο transition, το οποίο αν εμείς το σφυρίζουμε, ένα δευτερόλεπτο όμως μετά αν αφήναμε το παιχνίδι, ξέρουμε ότι αυτό δεν θα επηρέαζε, ίσως και να μην το σφυρίζαμε καθόλου, no call δηλαδή. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνουμε? Είναι προτιμότερο να πάμε στο αντιαθλητικό ή να μείνουμε στο απλό φάουλ? Και αυτό, δηλαδή υπομονετική σφυρίχτρα, δηλαδή αν αφήναμε ένα no call σε μια συγκεκριμένη επαφή θα βλέπουμε ότι δεν θα τον επηρέαζε τον παίχτη. Αν για οποιοδήποτε λόγο όμως βιαστούμε και σφυρίξουμε, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Γιώργο, θες να απαντήσεις ή να πάρω το λόγο? Λοιπόν, η ερώτηση είναι πολύ καλή και αποτελεί πρόβλημα και conflict και μπέρδεμα για όλους, για να είμαι ειλικρινής. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος ότι το αντιαθλητικό δεν έχει πλεονέκτημα. Όμως, στο κριτήριο που λες, στο C3, αν πάει ο παίκτης να κόψει το fast break και όντως ο επιτιθέμενος δεν επηρεάζει το RSBQ που λέμε, το ρυθμό του, το balance του, την ισορροπία του, το οτιδήποτε και μπορεί να ανταπεξέλθει και να φτάσει στο καλάθι ή με πάσα να έχουμε κάρφωμα οτιδήποτε και μπορούμε να έχουμε ένα highlight, ας μην το κόψουμε με αντιαθλητικό. Όμως, η οδηγία είναι ότι το αντιαθλητικό δεν έχει πλεονέκτημα. Επειδή είναι η μέγιστη ποινή, 2 βολές και κατοχή από το front court με 14, από τη γραμμή επαναφοράς, θεωρώ πως πρέπει να τους στηρίξουμε. Ξαναλέω όμως, το κάθε παιχνίδι, θα χρησιμοποιήσω ένα ρήμα που δεν μου αρέσει, αλλά υπάρχει. Αν χωράει στο παιχνίδι και μας παίρνει να αφήσουμε για το θέαμα και τα σχετικά και για να κάνουμε ένα highlight και βγαίνει επιθετικά η ομάδα για να καρφώσει, να φτάσει, να πασάρει οτιδήποτε, έχουμε την κριτική σκέψη και τη λογική εκείνη τη στιγμή με μια καθυστέρηση 1 δευτερολέπτου να πάρουμε την απόφαση. Ξαναλέω όμως ότι το αντιαθλητικό δεν πρέπει να έχει πλεονέκτημα. Πολύ ωραία. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Παράδειγμα συγκεκριμένο. Κλέβει την μπάλα και φεύγει μόνος στο καλάθι. Ο τριπλέρ. Και του γίνεται επαφή από το πλάι. Από τον αμυντικό. Σου ανοίγω ουσιαστικά το 4ο κριτήριο τώρα. Το έχουμε μπροστά μας, Κώστα. Εντάξει. Αποφασίζεις και σφυρίζεις. Στο επόμενο δευτερόλεπτο καταλαβαίνεις ότι και να μην σφυρίζεις αυτός θα είχε φύγει. Θα είχε φύγει με την μπάλα και θα πήγαινε μόνος να βάλει καλάθι. Αυτή είναι η πιο, ας πούμε, περίπτωση πιο συνηθισμένη. Δεν έχεις επιλογή, αυτό που είπε ο Μάνος, θα πας αντιαθλητικό. Από τη στιγμή που σφύριξες και σου πληρεί η φάση συγκεκριμένο κριτήριο, θα πας αντιαθλητικό. Ωραία. Τέλεια. Κατανοητό. Ναι. Νομίζω ότι αυτή την περίπτωση
ήτχες κατά νου και μας ρώτησες αυτό το πράγμα. Σωστά. Δεύτερο παράδειγμα. Δεύτερο παράδειγμα. Κλέβει την μπάλα ο αμυντικός, τριπλάρει και ξεκινάει στο κέντρο και του γίνεται επαφή από το πλάι από κάποιον καινούριο αμυντικό. Μπροστά του έχει άλλους δύο. Ένα συμπαίκτη του, έναν αμυντικό ή δύο συμπαίκτες του από τα φτερά, από τις 45 μοίρες και έναν αμυντικό να περιμένει. Μια διάταξη περίπου 3-2. Έτσι. Και του γίνεται επαφή. Σφυρίζεις. Καταλαβαίνεις ότι αυτή η επαφή θα συνέχιζε. Επίσης δεν έχεις άλλη επιλογή. Δεν θα κάνουμε ζημιά στον επιθετικό. Θα πας σε 3. Αυτή η περίπτωση είναι και πιο δύσκολη από την προηγούμενη, γιατί έχει παίχτες μπροστά. Και ίσως κάνουμε δεύτερη σκέψη στο να μην σφυρίξουμε, γιατί επειδή είναι ένα Απλώς ζευγάρι. αλλάζει το κριτήριο. Απλώς αλλάζει το κριτήριο. Δεν μπορεί να συζητάς για σε 4. Θα συζητήσεις για σένα σε 2, σε 3. Στα 3 πρώτα κριτήρια κρίνεται το level of contact. Το επίπεδο της επαφής. Την ένταση της επαφής. Εντάξει. Αυτό θα κρίνεται. Στο 4ο είναι administration foul. Progressing. No other opponents. Contact illegal behind or laterally. 1, 2, 3, τελειώσαμε. Δεν κρίνω το level of contact excessive, hard. Γίνεται κατανοητό αυτό που λέω. Ναι. Στο 1, 2, 3 κριτήριο κρίνεται nature of contact, level of contact. Στο 4 είναι administration κριτήριο. Δηλαδή πληρείται το 1, 2, 3, τελείως είναι αντιαθλητικό. Δεν εξετάζω αν αυτή η επαφή ήταν μεγάλη, μικρή, εντάσσεως ή μη εντάσσεως. Που εξετάζω στο 1, 2, 3. Ναι. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, μπορούμε να πάμε σε κάποια κλιπ, να δούμε το πρώτο Γιώργο και προτείνω στο chat, αν συμφωνείτε κι εσείς, να κάνουμε έτσι ακόμα ένα μισάωρο και στο chat να έχουμε απαντήσεις όλων των διαιτητών με το τι αποφασίζουν, αν είναι αντιαθλητικό ή normal, και αν γράφουμε, ας πούμε στο normal θα γράφουμε N, normal, αν γράφουμε U, UF, αντιαθλητικό foul, ας γράφουμε και το κριτήριο αν μπορούμε, 1, 2, 3, 4. Διαφορετικά, αν έχουμε βίντεο για act of shooting ή on the floor, θα γράφουμε AOS, act of shooting, AOS ή on the floor, ό,τι θέλετε. Για χωρίς ντροπή, αν κάποιος δεν καταλαβαίνει, ρωτάει και εμείς δεν τα ξέραμε. Σιγά σιγά μάθαμε αφού κάναμε 500 λάθη. Λοιπόν, πολύ ωραία Μάνο. Επίσης σας εστάλει το γλωσσάρι. FAOS είναι foul act of shooting. Ναι, act of shooting. Ναι, act of... Όχι. Νόμιζα ότι ήταν το foul. Εντάξει. Act of shooting AOS. No act of shooting NAOS. UF, unsportsmanlike foul. Normal foul NC. Normal call. Θα τα δείτε στο γλωσσάρι τα ακρονίμια ποια είναι. Regular call δηλαδή. Χρησιμοποιήστε αυτά. Όταν είναι απλό ή θα πείτε PF personal foul ή regular foul, PF personal foul. Αν είναι αντιαθλητικό γράψτε UF. Αν είναι act of shooting βάλτε AOS. Αν είναι no act of shooting NAOS. Πάμε. Και να μην τα καταφέρουμε, τα γράφουμε και στα ελληνικά, απλά λέμε πώς πρέπει. Προχωράμε. Με ποιο θα ξεκινήσουμε? Όποιο θέλεις Γιώργο, ελεύθερα. Και το μελετάμε όλοι μαζί, γράφουμε μια απάντηση και επανερχόμαστε με τον Γιώργο στο τέλος, με τον Μπουσανίδη. Ας πάμε με το αντιαθλητικό που τα είπαμε και πριν. Ωραία. Ναι, το αντιαθλητικό και μόνο το αντιαθλητικό θα κάνουμε σήμερα, μάλλον. Μπράβο. Δεν χρειάζεται να πάμε στο άλλο. Το αντιαθλητικό. Και αν δεν τα τελειώσουμε όλα τα κλιπ, δεν μας πειράζει καθόλου. Ακριβώς. Δεν μας πιέζει κανένας να τα δούμε. Πόσα κλιπ είναι αυτά, Γιώργο? Θα είναι... Πόσα κλιπ είναι? 3, 6, 9, 13. 9 και 4, 13 τα μέτρησα σωστά.
Ναι, ναι. Βλέπουμε αν τα καταφέρουμε και την άλλη φορά τα υπόλοιπα. Όσα δούμε. Πάμε στο πρώτο και απαντάμε αφού το δούμε στο chat. Δεν ξέρω αν μόνο σε μένα δεν φαίνεται καλά. Βλέπω αποσπασματικά, δεν βλέπω ροή. Ναι, κόλλησε και... Να το ξαναβάλω άλλη μια φορά. Ναι, ναι. Ναι. Να κάνω μια ερώτηση. Ενοχλούν τα παραθυράκια που έχω ανοιχτά ή φαίνεται μόνο το βίντεο σας? Το βίντεο Προτείνω να φαίνεται. κλείσουμε και όλες τις κάμερες μας. Ας κλείσουμε τις κάμερες, ναι. Ωραία. Τώρα δεν παίζει. Δεν παίζει. Τώρα το βλέπετε? Ναι, εγώ ναι. Εγώ μόνο κομμάτια βλέπω. Δεν το βλέπω όλο. Μάλλον αυτό το ίντερνετ μου. Και εγώ δεν το βλέπω καλά. Και εγώ μόνο κομμάτια βλέπω. Υπάρχει κάποιος που το βλέπει, ας πούμε, από το replay εδώ, αν βλέπει την κίνηση που κάνει ο Λούτζης και το νούμερο 4. Ελάχιστα. Ελάχιστα εγώ. Δεν είναι καλό. Το βλέπω μόνο εγώ ή ότι δεν το βλέπω πλειοψηφία? Γιώργο Σταμπούλη, μήπως να έβγαινες και να έκανες share την οθόνη σου. Ναι. Καμιά φορά. Ναι, ναι, ναι. Το έχω ανοίξει, το βλέπετε? Ναι. Ναι. Πάμε να το τρέξουμε. Το replay τώρα θα σας δείξει, παιδιά, αν το βλέπετε. Εμένα μου φαίνεται πολύ καλύτερη η εικόνα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε και εσείς καλύτερα. Έχει κάποιος άποψη? Ναι. Βλέπουμε μια επαφή η οποία δεν πάει να παίξει την μπάλα. Είναι από τον αγκώνα και πάνω. Και θεωρώ ότι θα πήγαινα στο αντιαθλητικό. Δεν κάνει νόμιμη προσπάθεια να παίξει την μπάλα. Δεν είναι κοντά στον καρπό, δηλαδή η επαφή είναι από τον αγκώνα και πάνω. Οπότε θα έδινα αντιαθλητικό. Δεν ξέρω αν μετράει και το γεγονός το ότι μετά την επαφή δεν τραβάει το χέρι του προς τα πάνω και συνεχίζει να κατεβαίνει. Πώς λέγεται αυτό? Excessive contact. Παρακάτω τι γράφει? Follow through. Στην παρουσίαση. Follow through. Follow through. Okay. Μάνο. Συμφωνούμε με τα παιδιά. Είναι αντιαθλητικό. Τώρα, στο αν θα φτάσουμε στο C1 ή στο C2, όντως υπάρχει ένα παραταμένο από το νούμερο 4α και μπορούμε να πάμε στο C2 και να πούμε για excessive contact, γιατί όντως τον τραβάει παραταμένα. Μας ενδιαφέρει η σωστή απάντηση και το C1 μας κάνει, αλλά το C2 είναι η σωστή απάντηση και πάμε για αντιαθλητικό, εξυπηρετούνται και τα δύο κριτήρια και βάσει διαφάνειας που πάμε πριν, πάμε με το C2. Και αυτό, Θωμάση, το είπες, είναι ακριβώς το χέρι του αμυντικού. Δεν ξέρω, φαίνομαι. Ναι, ναι. Λοιπόν, άλλο πράγμα αυτό και άλλο πράγμα αυτό. Σε κατέβασα και σε πήρα μαζί μου κάτω. Και άλλο πράγμα αυτό.
Δηλαδή, κατεβάζω το χέρι μου από εδώ. Εδώ. Κάνω αυτό. Μπαμ. Και άλλο πράγμα αυτό. Σε κατέβασα και σε πήρα μαζί μου. No way to score. Αυτό είναι το follow through. Ακριβώς αυτό είναι το sign για να γίνει αντιαθλητικό. Ότι το χέρι είναι κάτω, no way to score. Έχει κάποιος άλλος αντίθετη άποψη? Αν όχι, πάμε στο επόμενο κλιπ, Γιώργο. Να μου λέτε λίγο άμα δεν βλέπετε καλά ή όχι για να ξέρω. Έχετε δει τη φάση? Ναι. Ναι. Ωραία. Αν έχετε άποψη, γράφουμε στο chat για να πάμε μετά σε επικοινωνία. Αν θέλεις, Γιώργο, βάλ' το άλλη μια φορά να παίξει. Ναι, το βάλω αν είναι από το κατευθείαν από το τέτοιο. Ναι. Το replay. Αν θέλετε, γράψτε μισό λεπτό ακόμα. Λοιπόν, βλέπω τις απαντήσεις σας. Πάμε με αντιαθλητικό φάουλ. Ο παίκτης δεν κάνει καμία προσπάθεια να παίξει την μπάλα. Υπάρχει ένα κράτημα το οποίο είναι πάνω από το μέρος του αγκώνα. Ε, Εδώ βλέπουμε ότι το κριτήριο είναι για αρχή σε ένα. Τώρα αν είναι λίγο excessive ή hard οτιδήποτε, όχι, θα πάμε με το σε ένα, παιδιά. Εδώ, δεν παίζει την μπάλα και είμαστε OK. Νομίζω μας καλύπτει. Δεν μας πειράζει, ας έχουμε πρόβλημα στην αιτιολογία των κριτηρίων. Συμφωνούμε όλοι ότι είναι αντιαθλητικό. Να ρωτήσω Για το, κάτι. Αυτό. για το σε 3 που γράφει κάποιος, ποιος είναι ποιος θέλει? Το σε 3 νομίζω εγώ το Ναι, ο Θωμάς το έχει γράψει. Ναι, ότι πάνω κόβει τον κάτω, ναι, Παστρέ. πάνω κάτω όλα τα κριτήρια τα καλύπτει. Εντάξει, οκ. Δηλαδή, Ας είναι το εγώ πρόβλημα σε αυτό αυτό. βλέπω. Συμφωνούμε όλοι ότι είναι αντιαθλητικό και προχωράμε. Να ρωτήσω κάτι πάνω να- σε αυτή τη φάση, πριν προχωρήσουμε. Τι ερώτηση, Γιάννη? Δεν προλαβαίνω να το ρωτήσω Πες, τώρα. Γιάννη, πες. Εδώ ο παίχτης τραβάει και συνεχίζει να τραβάει, δεν το αφήνει. Εδώ δεν υπάρχει follow through. Βέβαια. Το είπε ο Μπορούμε να Μάνος. πούμε σε δύο. Το είπε ο Μάνος. Σε μία φάση μπορούμε να έχουμε δύο κριτήρια. Ναι, γιατί δεν διαλέξαμε το μεγαλύτερο όπως κάνουμε Οκ, σε ένα κανένα συγκεκριμένο. πρόβλημα. Και σε δύο μπορεί να πάει, γιατί υπάρχει αυτό το τράβηγμα, το follow through. Γιατί είναι σε ένα, γιατί η μπάλα είναι στο δεξί χέρι και το αριστερό. Εκείνο είναι το χέρι για να παίξει την μπάλα και παίζει το άλλο το χέρι. Γιατί είναι σε δύο, γιατί έχει ακριβώς αυτό το τράβηγμα που είπε ο Μάνος, το follow through. Σε ένα, σε δύο, σε δύο. Γιατί δεν είναι σε τρία, γιατί κάποιος έγραψε, νομίζω ο Θωμάς, σε τρία, γιατί δεν υπάρχει ακόμη progress. Δεν έχει ξεκινήσει η ανάπτυξη. Transition. Ακόμη είμαστε στη διεκδίκηση της μπάλας και τώρα θα ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσει. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Προχωράμε.
Θέλω την άποψή σας γι' αυτό. Θέλουμε να συζητήσουμε για την ενέργεια που κάνει το 22α. Αν έχουμε normal foul ή unsportsmanlike foul και το κριτήριο. Όποιος έχει άποψη στο chat γράφει και αναλύουμε μετά περαιτέρω. Νομίζω πως δεν χρειάζεται να το ξαναδείξω αυτό. Ναι, ναι. Έχουμε και, αν δεν κάνω λάθος, η Δανάη και άλλη μια κοπέλα δεν είναι στην παρέα, λάθος κάνω. Η Δανάη και η Ελεάνα. Και η Λεάνα, ναι, ναι. Θέλει κάποια από τις δύο να το αναλύσει. Αν είναι έτοιμη και χωρίς να δημιουργούμε θέμα. Αν δεν το κάνω εγώ, δεν πειράζει. Μπορώ να πάρω το λόγο. Ναι. Πιστεύω πως είναι UF. Okay. Σε δύο θα έλεγα, γιατί προφανώς υπάρχει excessive contact, αλλά δεν φαίνεται να θέλει να πάει προς την μπάλα. Άρα, μεταξύ των δύο κριτηρίων που λες, ποιο θα κρατήσεις? Καταρχάς, λέμε ότι είναι αντιαθλητικό. Ναι. Ωραία. Άρα, αφού φαίνεται ότι υπάρχει excessive hard contact ή για το πρώτο που λες ότι δεν φαίνεται ή φαίνεται, θα μείνουμε στο μεγαλύτερο κριτήριο, σωστά? Ναι, θα πω το σε δύο, γιατί δεν είμαι 100% σίγουρη Ωραία. για σένα. Ένα πράγμα να πω ότι είμαστε 100% για το αντιαθλητικό, για να το σφυρίξουμε. Και από εκεί και πέρα για το κριτήριο, ας μην είμαστε 100%, αλλά πρέπει να είμαστε 100% ότι είναι αντιαθλητικό φάουλ για να σφυρίξουμε. Εδώ έχουμε ένα σε δύο, excessive hard contact, hard contact για την ακρίβεια. Είναι βίαιη επαφή και πρέπει να πάμε για αντιαθλητικό. Δεν ξέρω εδώ αν έκαναν upgrade μετά από meeting οι διαιτητές ή αν πήγανε στο IRS και το είδαν. Μάνο, είχε τελειώσει το παιχνίδι και θέλαμε να φύγουμε. Βιαζός ήταν, εντάξει. Είχε πτήσει ο Γιώργος, οπότε το αφήσανε και προχωρήσανε. Να πω λίγο για τη συγκεκριμένη φάση κάτι με αυτά που άκουσα. Μετά. Όχι τώρα, από τη Δανάη που άκουσα την ανάλυση. Το βράδυ εννοούσα. Για πες, Γιώργο. Όχι, τώρα. Λοιπόν, πρώτον, δεν μας ενδιαφέρει η πρόθεση κανενός. Τιμωρούμε μόνο το action. Επομένως, βγάζουμε από τις... γιατί αύριο θα έχουμε συζήτηση με έναν προπονητή. Βγάζουμε με έναν παρατηρητή, με έναν συνάδελφο. Βγάζουμε από τις διατυπώσεις μας το ήθελε, είχε πρόθεση, μόνο το action. Δεύτερον, το κριτήριο 2 είναι διατυπωμένο ως εξής. Όταν το διαβάσετε στο άρθρο 37 στον αγγλικό κανονισμό. Hard excessive contact in his effort to play the opponent or the ball. Δηλαδή, και αν ακόμη κάνει προσπάθεια να παίξει την μπάλα, αυτό μπορεί να διώχνει το κριτήριο 1, αλλά αν υπάρχει το follow through, το οποίο δίνει το excessive, μας δίνει το κριτήριο 2. Αυτό εδώ έχει γίνει ουσιαστικά σε αυτό το κλιπ. Και κακώς δεν έχει αναβαθμιστεί. Κακώς δεν κάναμε meeting, παρότι τελείωνε το παιχνίδι και ήταν 25 πόντους. Είναι αντιαθλητικό, γιατί στην προσπάθειά του να παίξει την μπάλα πράγματι ο αμυντικός, δεν τη βρίσκει και συνεχίζει και γκρεμίζει όπως γκρεμίζει με σημείο, μάλλον λάθος η διατύπωσή μου, γκρεμίζει, προκαλεί τη συγκεκριμένη επαφή που είναι excessive και hard, γι' αυτό και είναι αντιαθλητικό. Να πω μόνο μια λεπτομέρεια, Γιώργο, αν με επιτρέπεις. Το μεγάλο πρόβλημα και το challenge και η πρόκληση σε αυτά τα παιχνίδια είναι να έχουμε consistency, συνέπεια, από το 0 μέχρι το 40. Εκεί χάνουμε λίγο και επειδή χαλαρώνουμε και πάει 20-25 και έχουμε μετά πτήσει, έχουμε να γυρίσουμε ή κάτι άλλο, έχουμε στο μυαλό μας, για κάποιο λόγο το προσπερνάμε αυτό. Πρέπει να είναι αντιαθλητικό και πρέπει να φαίνεται συνέπεια από το 0 μέχρι το 40. Το κριτήριο που θα δοθεί UF2 σε 2 στο 5 θα δοθεί και στο 39 και 50. Έτσι. Κρίνουμε μόνο, πάλι στο αντιαθλητικό, υπάρχει
μια πρόταση παρακάτω μετά τα κριτήρια που λέει The referees judge only the action. Κρίνουν μόνο την πράξη, την ενέργεια. Και για να τα κολλήσουμε με το pre-game. Κάναμε pre-game, να όμως που δεν το εκτελέσαμε. Δηλαδή είπαμε, σφυρίζουμε απλό. Όταν σφυρίζουμε απλό, έχουμε την πόρτα του IRS. Ζήτησε να πάμε να το δούμε. Ή ένας συνάδελφος μπορεί να έρθει και να του πει να πάμε να το δούμε, γιατί η δική μου η γωνία και στην προκειμένη περίπτωση καλύτερη γωνία έχει ο sender. Στο συγκεκριμένο κλιπ είμαι εγώ sender. Έτσι. Θα έπρεπε να πάω και να πω στον συνάδελφο πάμε να το δούμε. Και δεν έχει να κάνει το ότι θα μπω στα χωράφια του συναδέλφου και θα μειώσω το συνάδελφο. Ή θα πάμε στο IRS για να ελέγξουμε την απόφαση. Μας ενδιαφέρει η σωστή απόφαση. Στο τέλος. Δεν είναι προσωπικό κανενός. Παράδειγμα, βγήκε εκτός ορίων η μπάλα. Και μου λέει ο Μάνος, Γιώργο, είμαστε στα τελευταία 2 λεπτά του αγώνα, νομίζω ότι η μπάλα είναι για την άλλη ομάδα. Οκ, πάμε να το δούμε. Άμα δούμε ότι είναι για την άλλη την ομάδα, τι θα κάνουμε, δεν θα αλλάξουμε την απόφαση. Θα πω εγώ, όχι, επειδή είναι η απόφασή μου, θα μείνουμε στην αρχική λανθασμένη απόφαση. Όχι, φυσικά. Έτσι. Προχωράμε. Αν δεν έχουμε κάποια απορία, συνεχίζουμε στα επόμενα και κρατάμε ειδικά το κομμάτι του consistency που είπαμε σε όλο το παιχνίδι για όλα τα κριτήρια και για όλες τις περιπτώσεις, είτε είναι fake flop, είτε είναι act of shooting in the floor, είτε είναι unsportsmanlike ή απλό foul. Πάμε στο επόμενο. Είναι πέναλτι, είδος πέναλτι εδώ. Τι είδες? Θα ήθελα να δω τις απαντήσεις σας σε αυτό το κλιπ και αν γίνεται και το κριτήριο. Αν είναι διαφορετικό. Λοιπόν, θέλει κάποιος να πάρει το λόγο? Βλέπω τις απαντήσεις σας. Θέλετε να πάρω εγώ το λόγο? Ναι. Ωραία. Αρχικά βλέπουμε ότι ο αμυντικός κάνει κίνηση για να παίξει στην μπάλα, ωστόσο δεν βρίσκει την μπάλα και στη συνέχεια τραβάει τον επιτιθέμενο από το σώμα. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να πάμε σε μια απόφαση αντιαθλητικού με κριτήριο σε 2. Μία ερώτηση για να δουλέψουμε σωστά. Ο αμυνόμενος έχει νόμιμη θέση άμυνας, έχει legal guarding position? Θεωρώ ότι δεν έχει ισορροπία. Δηλαδή πέφτει και πάνω στον επιτιθέμενο, αν και νομίζω ότι πρώτα τον κρατάει και μετά πέφτει πάνω. Δηλαδή σίγουρα δεν έχει legal guarding position. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι είναι από μπροστά ο παίκτης. Ναι.
Απλά legal guarding position σημαίνει από μπροστά ο παίκτης, όπως λες Γιώργο, σωστά, δύο πόδια στο έδαφος και face to face. Εδώ έχει φάει την τρίπλα, αν μου επιτρέπετε την έκφραση. Έχει βγει εκτός ο παίκτης, που οκ, επιτρεπτό, αλλά μετά υπάρχει κάτι over για μένα, παραπάνω από simple contact. Αυτό δεν είναι normal contact, δηλαδή αυτό που γίνεται μετά. Έχει και πόδι, έχει και χέρι, έχει και holding, έχει και οτιδήποτε. Όμως, θέλω να βάλω και κάτι άλλο στο παιχνίδι, που δεν έχει σημασία αν είναι α1 ή α τοπικό, γιατί όλες μας οι αποφάσεις έχουν βάρος. Το παιχνίδι είναι 77-78 και έχει 4 για λήξη. Έχουμε κατάσταση transition, έχουμε κατάσταση new fast break. Για μένα κόβει το νέο transition, κόβει το νέο fast break και πρέπει να πάμε σε 3. Δεν υπάρχει poor try to play the ball που λέμε, γιατί στο poor try to play the ball μας είναι σαν οδηγία στη FIBA, να είμαστε πιο ελαστικοί οτιδήποτε. Εδώ ξαναλέω, έχει φάει την τρίπλα και πάει να κόψει καθαρά τον επιτιθέμενο. Άρα πρέπει να πάμε με ανταθλητικό και το κριτήριο, κατά τη γνώμη μου, είναι το σφ3. Σταμάνω, δύο προσθήκες. Πρώτον, το legal guarding position που είπε ο Μάνος, το λέει μέσα ο κανονισμός. Ναι. Εκεί που αναφέρει τα fouls. 2 feet on the floor, facing the opponent. Άρα δεν είναι κάτι που θα το βρω, είναι καθαρά γραμμένο, διατυπωμένο μέσα στον κανονισμό. Stop. Δεύτερον, γιατί διάβασα και για σένα, ναι, είναι και σε ένα, αλλά είναι και σε 3 και υπερτερεί το σε 3. Τρίτον, IoT τώρα εδώ. Ποιος διαιτητής σε αυτό το play μπορεί να δει το συγκεκριμένο σημείο επαφής? Ο Σέντερ. Μπράβο. Όταν γίνει επαφή, κάνε το pause, Γιώργο, στα μπουλή. Stop. Όχι, πιο πίσω. Άρχισα. Δώστε με ένα... Δεν πειράζει. Βασικά εδώ το θέλουμε. Ναι. Stop. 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 Γυρνάω. Stop. Εκεί. Βλέπετε ότι ο sender πολύ ωραία είναι με το κεφάλι πίσω. Αυτός ο διαιτητής βλέπει. Και θα πω και το λόγο. Γιατί μπορεί ο μαύρος, ο αθλητής με τη μαύρη φανέλα, να μην τον άγγιξε και ο άλλος να κάνει fake. Μην το βλέπουμε το replay κάτω από την τηλεόραση. Real κατάσταση να βλέπουμε. Στην περίπτωση που είμαστε δύο αναγκαστικά όμως. Και ο νέος lead που τρέχει μπροστά το κεφάλι πίσω. Πολύ ωραία ερώτηση. Στο fast break, στο transition, όπως είπε ο Μάνος και ανέλησε προηγουμένως, δεν υπάρχουν χώροι ευθύνης. Σφυρίζουμε με όποιος μπορεί να δει το σημείο επαφής. Αυτό που λέμε την ανοιχτή γωνία που είπε ο Μάνος, όταν ξεκίνησε την ομιλία του. Στη σημερινή ημερή. Φανταστείτε αυτό εδώ, αυτή την επαφή, να μην υπάρχει επαφή από τον αθλητή με τη μαύρη φανέλα και ο αθλητής με την κίτρινη φανέλα να έχει κάνει locking. Πόσες φορές το βλέπουμε να κάνει locking ο τριπλέρ και να κάνει προσποίηση ότι του κάνουν foul και εμείς να σφυρίζουμε αμυντικό. Δεν είναι αυτή η κατάσταση που βλέπουμε, αλλά κυνηγάμε το τέλειο. Δηλαδή, να αυξήσουμε το ποσοστό επιτυχίας στο σφύριγμα. Πώς θα το αυξήσουμε? Να αποφασίζει αυτός ο οποίος πραγματικά βλέπει. Ναι, Θωμά, έχεις ερώτηση? Στη συγκεκριμένη φάση, μπορεί το κριτήριο να αλλάξει σε περίπτωση που είναι και οι 5 παίκτες των αμυνόμενων πίσω από την μπάλα? Δηλαδή, στο συγκεκριμένο replay βλέπουμε ότι ο ένας παίκτης των αμυνόμενων είναι πεσμένος
στην άλλη πλευρά. Άμα ήταν και αυτός πίσω, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ίσως και να μην είναι σε μια κατάσταση transition η ομάδα η οποία έχει την επίθεση. Ναι. Μάνο, θες να απαντήσεις ή Όχι, να απάντησε. να απαντήσω? Ναι. Όλες οι καταστάσεις που δεν είναι set play 5 to 5 to 5 εννοώ στημένο, να βλέπεις να ξεκινάει πάσα δεξιά, pick and roll, αυτά κάνουν ή ένας με έναν. Ουσιαστικά στο μυαλό μας εμείς δεν τις έχουμε σε καταστάσεις transition. Θα πω και κάτι άλλο. Αν υπάρχει δυσκολία στο set 3, εφαρμόστε το σε 1. Εφαρμόστε το σε 1. Δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Γιατί? Γιατί το σε 3 περικλεί μέσα του το σε 1. Αν δεν υπάρχει άλλη απορία, μπορούμε να πάμε στο επόμενο. Σε απάντησα, Θωμά? Ναι, με καλύψατε πλήρως. Έγινε, ευχαριστώ. Μία ερώτηση ακόμη στη μηχανική Βεβαίως. των τριών διαιτητών. Στη συγκεκριμένη φάση, επειδή συνήθως δίνει βοήθεια ο sender όταν υπάρχει transition ή υπάρχει πίεση στον αντίπαλο. Τώρα στη συγκεκριμένη φάση θα μπορούσε να είναι 2 βήματα πίσω. Ποιος? Ο sender. Ή η θέση του είναι σωστή, θεωρείτε, στη συγκεκριμένη φάση. Ναι. Εμείς βλέπουμε από την κεντρική κάμερα το παιχνίδι. Μπορεί Ναι. να βλέπει από εκεί που είναι. Το κεφάλι του το έχει πίσω. Άρα προφανώς βλέπει. Προφανώς Σωστά. βλέπει. Έχουμε άλλη κάμερα, άλλη οπτική εμείς. Εμείς έχουμε την οπτική της κεντρικής κάμερας. Εδώ φαίνεται ότι βλέπει. Ένα πράγμα μόνο να πω σαν συμβουλή που μου το έλεγε και ο Γιώργος όταν παίζαμε παλιότερα, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ο center πρέπει να είναι ahead the pair, μπροστά από το ζευγάρι, με χειρισμένο κεφάλι και να βρίσκει το παράθυρο. Είναι πολύ σημαντικό. Να το κάνουμε λίγο μετάφραση αυτό το play με 2 διαιτητές. Για να είναι ρεαλιστικό αφού παίζετε με 2 διαιτητές. Πείτε Ναι. ότι δεν υπάρχει ο sender. Και μην ζωγραφίσεις κάτι, Γιώργο. Είμαστε και πείτε ότι δεν υπάρχει κοινός διαιτητής. Ο lead που θα ήταν απέναντι, δεν θα ήταν κάτω. Που δεν βλέπουμε τώρα. Έτσι δεν είναι οι διαιτητές? Ο trail από εδώ δεν είναι απέναντι από τη γραμματεία ή το λέω λάθος? Διορθώστε με. Ναι, σωστά. Από εδώ είναι ο trail και απέναντι είναι ο lead. Σωστά. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, το action area, όταν λέω action area εννοώ εκεί που, πάλι θα το πω αργό, εκεί που βράζει η κατάσταση δεν είναι στους μπροστά παίκτες που τρέχουν. Κανένας δεν μαρκάρει κανέναν. Όλοι χώρο μαρκάρουν και όλοι βασικά έχουν γυρίσει το κεφάλι να υποδεχθούν αυτό που έχει την μπάλα. Να είναι alert ο lead και να βλέπει, γιατί έχει την καλύτερη γωνία, με ανοιχτή γωνία έξω στο τρίποντο και να δώσει βοήθεια, γιατί δεν θα έρθει το σφύριγμα από το lead, το ξέρουμε. Αν σφυρίξει ο trail, να πάει και να του πει ότι αυτό το πράγμα υπάρχει κράτημα στο πόδι και είναι αντιαθλητικό. Αυτό θα κάνετε με 2 διαιτητές. Έγινε κατανοητό? Μάλιστα. Δηλαδή ο lead θα είναι... πάμε λίγο μπροστά. Προχώρα το λίγο, μήπως δούμε γήπεδο λίγο. Ναι. Πάμε. Stop. Θα είναι... Πού είναι... Όχι αυτός ο κίτρινος που είναι πεσμένος, ο δίπλα ο κίτρινος, ο επιθετικός, αυτός τράβα μια γραμμή ευθεία κάτω στην baseline. Μπράβο, εκεί. Για να μπορεί να έχει, όλους τους βλέπει, δεν έχετε, στους 2 διαιτητές δεν είναι το box in, αυτό δεν είναι με τους 2 διαιτητές, όλοι μέσα στο box. Ναι. Σταμανώ. Σωστά. Αν λέω κάτι λάθος, διόρθωσέ με. Box in δεν είναι με τους 2 διαιτητές. Ναι. Άμπρα. Άρα ανοιχτά και να είναι έτοιμος να δώσει βοήθεια σε αυτή την επαφή, αν δεν τη δει, δεν την κάνει ο trail. Άλλη λύση δεν υπάρχει με 2 διαιτητές. Κάτι σημαντικό μόνο, όταν έχουμε ένα normal foul και υπάρχει υποψία, μυρωδιά, οτιδήποτε, ότι αντιαθλητικό foul, κάνουμε συνάντηση, short meeting και λέμε για μένα είναι αντιαθλητικό. Στην κλίμακα στο scale από 0 έως 10 είναι 9-10,
έχουμε αντιαθλητικό. Αν είμαστε στο 5, 6, 7, ντεμί, δεν είμαστε σίγουροι, δεν έχω άποψη. Δεν λέμε νομίζω. Το νομίζω είναι το ρήμα, πώς πάμε το πω. Είναι κάτι άλλο. Πρέπει να είμαστε σίγουροι. Οπότε επικοινωνούμε κριτήριο σε 1, σε 2, σε 3, σε 4, 9 στα 10, 10 στα 10. Πάμε με upgrade με αυτό το κριτήριο και παίρνουμε και το βάρος της απόφασης. Ένα. Δεύτερον, αν έχουμε κατάσταση out of bounds, παράδειγμα, είναι ο lead και είναι η μπάλα βγαίνει από την άλλη πλευρά out και έχει άποψη ο trail στη μηχανική των 2 ή ο center στη μηχανική των 3 και έχει άποψη και είναι 100% και αλλάξει την απόφαση, αν πάει και πλησιάσει τον lead με ωραίο τρόπο έχοντας πάρει λανθασμένη απόφαση και του πει φίλε μου είναι η μπάλα κάτω, είμαι 100%. Θα αλλάξει βάσει πρωτοκόλλου η απόφαση, αλλά αυτός που θα του προτείνει την αλλαγή παίρνει και το βάρος της απόφασης. Ο δέκτης είναι αναγκασμένος να το αλλάξει, αλλά αποποιείται ευθυνών με την αλλαγή που κάνει ο άλλος ρέφερι. Έγινε κατανοητό αυτό? Πρακτικά θα μπλέκετε σε αλλαγές αποφάσεων out of bounds μόνο όταν είστε 300% σίγουροι. Ναι. Ωραία. Να πούμε επόμενη φάση. Να δούμε άλλα 2 clips. Νομίζω ότι είναι πολύ καλά για σήμερα. Βάλτε τώρα μία Γιώργο και πάμε σε απόψεις. Λοιπόν, βλέπω τις απαντήσεις σας. Μπορούμε να πάμε με όποιο κριτήριο θέλετε. Είναι αντιαθλητικό. Κλείνουμε προς το C3. Κόβει το νέο fast break την ανάπτυξη του development του παιχνιδιού. Ενώ στην αρχή ο παίχτης φαίνεται να έχει legal guarding positions και να κάνει ένα pull try to play the ball. Εν τέλει, εδώ δεν υπάρχει καμία προσπάθεια να παίξει την μπάλα και πάει να κρατήσει το παίκτη. Δεν κάνει προσπάθεια να παίξει τον παίκτη και την μπάλα. Οπότε, αποτέλεσμα είναι να κόβει το νέο fast break, οπότε να κόβει τον ευνηδιασμό και να στερεί από την β' ομάδα ένα καλάθι ή πιθανότητα για καλάθι. Άρα, σε 3. Δεν ξέρω αν ο διαιτητής πήγε σε απόφαση απευθείας για αντιαθλητικό, ενώ σε 2 χρόνους. Σημαντικό να τονίσουμε ότι η απόφαση για αντιαθλητικό γίνεται σε 2 χρόνους. Σηκώνουμε μπουνιά, 1, και μετά κάνουμε το αντιαθλητικό. Και ο λόγος που γίνεται αυτό είναι για να δώσουμε χρόνο στον εαυτό μας, στον διαιτητή, να σκεφτεί, να πάρει 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα για να σκεφτεί και να πάει σε upgrade ή να μείνει με μπουνιά και να πάει μετά από short meeting σε upgrade. Γιώργο, θες κάτι να προσθέσεις? Ναι. Τι είναι αυτό το οποίο βλέπουμε όταν διαιτητεύουμε? Εκεί ήθελα να φτάσω στο τέλος κι εγώ. Την άμυνα. Δηλαδή, μπράβο. Σε αυτή τη φάση τα μάτια μας είναι πανομοιότυποι με την προηγούμενη που είδαμε στο ΑΕΚ Άρης. Πάει δεξιά, τον κόβει, πάει δεξιά ο αμυντικός, του κόβει δεξιά την μπάλα, πρέπει να σταματήσει, να αλλάξει πλευρά, δεν τον προλαβαίνει, κάνει μια προέκταση και βρίσκει ό,τι βρίσκει. Αυτό για να το δούμε, referee the defense πρέπει να κάνουμε. Είναι η βασικότερη αρχή. Θα το πω πάλι όσο πιο απλά, όπως το καταλαβαίνω βασικά, όπως τα καταλαβαίνω έτσι προσπαθώ να τα λέω. Δεν με ενδιαφέρει αν χάσεις και ένα βήμα από έναν επιθετικό.
Κοίταζε τον αμυντικό όταν διαιτητεύεις. Άσπρο με άσπρο, δηλαδή άσπρη με άσπρη φανέλα. Έναν αμυντικό, τον επόμενο αμυντικό. Τους άσπρους θα βλέπεις. Χάσει και βήματα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Σωστά. Δεν θέλω να χάσεις ούτε ένα φάουλ. Λοιπόν, προχωράμε. Να δούμε και ένα τελευταίο. Για ένα τελευταίο, ναι. Πάμε για τις απαντήσεις σας. Ένα να το κλείσουμε με μεγάλη επιτυχία. Βέβαια αυτά πρέπει να γίνονται και στο γήπεδο. Δύσκολα. Ποιος θα μας το αναλύσει, που να μην έχει μιλήσει? Θέλει κάποιος να πάρει το λόγο, που να μην έχει πει άποψη, να τον ακούσουμε? Χαλόφτης, ο Χαλόφτης Γιάννης. Ναι. Για πες μας. Εδώ νομίζω είναι σε 3 το κριτήριο. Δηλαδή, το αθλητικό είναι σίγουρα. Σταματάει το transition, το progress. Τέλεια. Πολύ σωστό, φίλε μου. Απλά χωρίς το νομίζω. Πολύ σωστά όλοι. Είπαμε, δεν το λέμε. Ναι. Πολύ σωστό. Σε 3 και άλλα κριτήρια έχει, και σε 1 και σε 2 βάλτε ό,τι θέλετε. Σε 3 είναι, είπαμε, παίρνουμε πάρα το μεγαλύτερο κριτήριο. Κόβει το νέο fast break και τα σχετικά. Σταμάτα εδώ λίγο, Γιώργο. Στοπ. Το διαιτητή τώρα να δούμε λίγο. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Εδώ είμαστε, εντάξει. Όχι, πιο πίσω. Λίγο ακόμη. Λίγο ακόμη. Εκεί. Εδώ. Πού θα έπρεπε να πάει αυτός που έρχεται πάνω στην μπάλα για να έχει λίγα guarding position και να παίξει face to face με 2 πόδια άμυνα? Γεωμετρία είναι. Όχι κατευθείαν πάνω κοντά στο στο μπλε. κέντρο. Στην άλλη προσωπική. Έπρεπε να τρέξει εκεί. Να πατήσει και το συμπαίκτη του μπροστά, τον ψηλό. Να πάει εκεί και εκεί να τον περιμένει αυτόν τον τριπλέρ. Και να γυρίσει και να τον κοιτάξει πρόσωπο με πρόσωπο. Όλη η κίνησή του είναι ότι πάει για διαθλητικό σφάλμα. Έχεις σχέδια γραβά κόκκινο, βάλε κόκκινο, Γιώργο, λίγο. Ναι. Και τράβα μια γραμμή. Το πόδι Μια του κόκκινη γραμμή που λέει και το. γράφει, ναι. Συγγνώμη, δεν άκουσα καλά. Τράβα μια γραμμή διαγώνια μπροστά. Όχι αυτό να. Δεν λέω αυτό να, όχι. Λέω τον αμυντικό που έρχεται στην μπάλα. Αυτό που έκανε αυτό να, ναι. Ναι, τράβα μια γραμμή. Όχι. Ανοίξει τη γραμμή αυτή προς τα πάνω. Προς την προσωπική. Προς τη γραμμή των ελευθέρων βολών πήγαινε, Γιώργο. Προς τη sideline. Άνοιξε αυτή τη γραμμή προς τη sideline. Κάντε σχεδόν παράλληλη. Όχι. Κάντε σχεδόν παράλληλη με την απέναντι sideline. Περίπου παράλληλη κάντινα. Περίπου. Μπράβο, έτσι όπως το τράβηξε. Έτσι. Εκεί. Εκεί έπρεπε να πάει.
να γυρίσει, να πατήσει δύο πόδια να γυρίσει και όπως είπε ο Μάνος, να έχει δύο πόδια και να είναι σε λίγα guarding position. Ανταυτού τώρα κάνε play. Ναι. Κάνε play τώρα Γιώργο. Το σπάει πάνω του. Μία επαφή, δεύτερη επαφή. Εδώ επίσης, δεν ξέρω ποια ήταν η τελική απόφαση. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να είμαστε, αν ο διαιτητής που εμπλέκεται άμεσα δεν πάει με αντιαθλητικό και υπάρχει, ξαναλέω, κάτι στην ατμόσφαιρα, υπάρχει δυνατότητα στην Α1 να πάμε στο IRS, ok. Αλλά εάν ο διαιτητής που είναι center ή ακόμα και ο lead που έχει φτάσει οτιδήποτε βλέπει το point of contact και έχει άποψη, πρέπει να το επικοινωνήσει. Επιβάλλεται. Γιατί όπως για την μία ομάδα είναι η μέγιστη ποινή και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, και η άλλη ομάδα θα σου πει αφού είναι ξεκάθαρο, γιατί δεν το δίνεις. Οπότε πρέπει να είμαστε έτοιμοι να το επικοινωνήσουμε. Όταν είμαστε 90 με 100%, μπαίνουμε στη φάση, κάνουμε short meeting, αντιαθλητικό, να κάνουμε upgrade, κριτήριο σε 3. Ευχαριστώ πολύ. Σταμάτα το λίγο εδώ ακριβώς. Ποιος βλέπει αυτή την επαφή? Είναι η δεύτερη. Έχει γίνει και άλλη μία με το άλλο το χέρι πιο μπροστά, στο ίδιο το χέρι του 24. Πιστεύω ο center μπορεί να πει. Σίγουρα όχι ο Τρέι. Ο New Trail όχι. Μπράβο. Για να είμαστε συνεπείς σε αυτά που λέμε με το προηγούμενο clip στο iCaris. Είμαστε transition. Κανένα πρόβλημα, επιβάλλεται κιόλας και ας είναι και διπλό το σφύριγμα από το lead από κάτω και να έρθει ο lead και να δώσει αντιαθλητικό. Όλη τη decision. Ο ένας είναι συνεπής που παίζει με open angle στο transition, ο άλλος είναι συνεπής στο ότι δεν βλέπω, δεν σφυρίζω. Κρατάμε αυτά γιατί είναι σημαντικό να έχουμε συνέπεια από το 0 στο 40 σε όλα όσα είπαμε και να φαίνεται να υπάρχει consistency και όχι συνέπεια στο λάθος. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, θέλει κάποιος να... Μάνο, κάνουμε και λάθη για να παράγονται και τα clips, έτσι. Ναι, να έχουμε και για εκπαιδευτικό λόγο το κάνω. Εγώ ό,τι λάθος κάνω για εκπαιδευτικό λόγο. Θέλει κάποιος άλλος να... Αν υπήρχε μόνο η πρώτη επαφή, ναι, θεωρείτε ότι έπρεπε να πάμε πάλι στο αντιαθλητικό, χωρίς να υπάρχει δεύτερη? βέβαια. Ναι. Αν με σε 3 πάλι. Είναι αυτό που ρώτησες. Αν η πρώτη επαφή σφυριζόταν, είναι αντιαθλητικό. Μπορούσε να υπάρχει μόνο η πρώτη επαφή, όχι η δεύτερη, να μην τον επηρεάσει στο RSBQ που είπε ο Μάνος. Το RSBQ σημαίνει rhythm, speed, balance, quickness. Μπορεί να μην τον επηρέαζε και αν μην σφύριζε κανένας τίποτα. Όχι από τα 4 να επηρεάζεται, σφυρίζουμε. Okay. Τρίτη περίπτωση. Σε πρώτη φάση φαίνεται ότι δεν τον επηρεάζει και μετά ένα βήμα λόγω αυτής της επαφής πέφτει κάτω. Το είπε ο Μάνος. Το patient whistle. Έρχεσαι και σφυρίζεις 0, βλέπεις όλη τη φάση, αποφασίζεις 1, 2, τελειώσαμε. Υπομονή να κάνουμε evaluation, δηλαδή αξιολόγηση το κάθε situation, την κάθε κατάσταση. Πρέπει να κάνουμε αξιολόγηση 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα. Είναι πάρα πολύ χρόνο για να πάρουμε. Όχι ότι παίρνουμε πάντα σωστή, αλλά να αυξήσουμε τις πιθανότητες. Στη συγκεκριμένη φάση, αν δεν υπήρχαν αμυντικοί μπροστά και άλλοι παίχτες και υπήρχε μόνο η πρώτη επαφή, πιθανόν θα μπορούσαμε να αφήσουμε no call. Γιατί θα πήγαινε σε κάρφα ο παίχτης. Είσαι 4. Ναι, η no call είσαι 4, ναι. Ή τέταρτο κριτήριο. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Αυτά. Θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι, να πούμε κάτι για να κλείσουμε? Γιατί Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Στην τελευταία φάση, άμα δεν υπήρχε πρώτη επαφή και η δεύτερη επαφή ήταν στο δεξί χέρι του 24 του Κολοσσού, θα μπορούσαμε να πάμε με απλό? Αν δεν υπήρχε πρώτη επαφή και υπήρχε η δεύτερη επαφή. Γιατί είναι στο αριστερό χέρι επαφή που δεν έχει την μπάλα, ενώ άμα ήταν στο δεξί χέρι που είχε την μπάλα. Τώρα αυτό πρέπει να το φανταστούμε. Αν υπάρχει ένα poor try που λέει to play the ball, αν υπάρχει μια φθηνή προσπάθεια έστω να παιχτεί η μπάλα, πρέπει να το δούμε. Πρέπει να γίνει πράξη. Δεν μπορούμε να το εντάξει. Κάτι άλλο? Αν δεν έχουμε κάτι άλλο. Στο παράδειγμα, στην ερώτηση αυτή που ποιος την έκανε προηγουμένως. Ο Γιάννης ο Κολόφτης. Ποιος?
Ο Γιάννης ο Χαλόφτης. Ναι, σε αυτήν την ερώτηση που έκανες, Γιάννη, με όλα τα δεδομένα όπως έχουν στην εικόνα, Ναι, ναι. και τη μόνη διαφορά, η επαφή να είναι στο δεξί χέρι, Όχι ψηλά, εκεί, στο ίδιο μήκος. κάνει προσπάθεια να παίξει την μπάλα δηλαδή. Ναι. Το... Ναι, αν το φαντάζομαι έτσι όπως το έχεις πει, θα μπορούσε να μείνει και απλό. Okay. Ναι. Αν υπάρχει μια ευθύνη προσπάθεια να παίξει την μπάλα. Ναι, βέβαια. Δεν σημαίνει δηλαδή, χρησιμοποιώ την ερώτησή σου, δεν σημαίνει δηλαδή κάθε κατάσταση transition ότι είναι αντιαθλητικό σφάλμα. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω. Ναι, okay. Έτσι. Και πάλι στο πρωτόκολλο που είπε και ο Μάνος, δεν είμαι σίγουρος, θα μείνω στο personal foul. Από τα 45 foul κατά μέσο όρο που γίνονται σε ένα παιχνίδι, πόσα είναι αντιαθλητικά? 1 με 3, ναι. 1-2. Μπράβο. 2 δίνουμε και λέμε πολλά δώσαμε. Για μην πάτε από αύριο και δίνετε σε 3 και δώσετε 20 Έτσι. και γυρνάτε και δίνετε σε 3 και μας κυνηγάνε. Έτσι, Και αυτό είναι να σας πω μια ιστορία. Πριν χρόνια κάναμε ένα σεμινάριο και συζητούσαμε για το πειθαρχικό. Θα πω αυτό και θα κλείσεις, Μάνο, εσύ. Και συζητούσαμε για το πειθαρχικό, τους πάγκους. Και δεν μπορεί αυτός να σηκώνεται, τότε ήταν μια έτσι τέτοια για τους βοηθούς ορμονητές. Αυτός σηκώνεται και εκείνος σηκώνεται και εκείνος σηκώνεται. Κάποιοι διαιτές να φύγουμε, να πάμε να παίξουμε. Τότε ξεκινούσαν τα κύπελα Σεπτέμβριο, οι πρώτες φάσεις. Και πάμε και σε ένα παιχνίδι έχουν παίξει 11 τεχνικές ποινές. Όποιος κοιτούσε το διαιτητή έτρωγε τεχνική ποινή. Γι' αυτό, παιδιά, Πάρε εσύ. Το μπάσκετ πάνω απ' όλα. Το μπασκετάκι πάνω απ' όλα ήρεμα, ούτε τεχνικές να γίνουμε μπαμπούλες, ούτε αντιαθλητικά να το κυνηγάμε. Κάνουμε σε όλα receive το παιχνίδι, το λαμβάνουμε, δεν το κυνηγάμε, δεν την ψάχνουμε. Ό,τι βλέπουν όλοι, τα obvious, τα κλασικά αυτά που λέμε. Γιώργο, θες κάτι άλλο να... Common sense, αυτό είναι μεγάλη λέξη. Κοινή λογική. Και το κλιπ είναι μια ντετέ στιγμή από το όλο. Από το όλο. Το παιχνίδι είναι το όλο. Εμείς τώρα βλέπουμε ένα κλιπ μεμονωμένο. Πολύ ωραία. Δεν δώσαμε στο παιχνίδι Μαρούσι Προμηθέα στο αντιαθλητικό και ναι. Πάρτε το, κάντε το για το μάθημα, είναι αντιαθλητικό. Αυτό είναι μια στιγμή ντετέ, κομμένη. Αλλά η στιγμή ανήκει μέσα σε ένα όλο. Σε ένα όλο ολόκληρο παιχνίδι. Εμείς βλέπουμε τη στιγμή. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, ειδικά εδώ σε εμάς που είναι μικρή περιοχή, μικρή κοινωνία και γνωριζόμαστε όλοι. Βγαίνουμε έξω και σφυρίζουμε ένα παιχνίδι π.χ. εδώ κοντά, που είμαι εγώ. Και μου λέει, έχω βίντεο το οποίο κάνεις 3 λάθη. Λέω, ρε παιδιά, πώς θα γίνει, είδα το όλο το παιχνίδι. Εσύ έχεις 3 φάσεις οι οποίες μου λες ότι εγώ κάνω λάθος. Για την αντίπαλη ομάδα μήπως άφησα το ίδιο πράγμα που άφησα σε εσάς. Και εγώ μπορώ να σου βρω 20 φάσεις τις οποίες μπορεί να έχω κάνει λάθος άμα σταματήσω εκεί το βίντεο. Όχι 3. Οι ομάδες πόσες φορές κάνουν κάτω από 10 λάθη? Ναι, αυτό είναι κάτι άλλο που τους απαντάω. Πολύ σωστά. Φαντάσου να κάνεις εσύ 10 λάθη και εγώ να παίξουμε μαζί αύριο να κάνουμε 20 λάθη. Τι έχει να γίνει στο παιχνίδι? Κύριε Γιώργο, Έλα, Μάνο. Ο Σταμπουλής. Είμαι σε ένα παιχνίδι και χιουμοριστικά έρχεται ένας παράγοντας μιας ομάδας και μου λέει οι διαιτητές ανάλογα και τα λάθη θα πρέπει να μειώνεται και η αμοιβή τους. Και λέω θα το κάνουμε έτσι εφόσον όσα λάθη γίνονται από την ομάδα ή από τους παίκτες σας θα αυξάνεται κατά 1 ευρώ η δικιά μου. Σωστό. Να ξέρετε θα βγω κερδισμένος. Ωραίο. 85%. Εσύ 3 λάθη άμα κάνεις, στις πόσες αποφάσεις που πήρες? Ξέρεις πόσες αποφάσεις κατά μέσο όρο παίζεις ένα παιχνίδι? Απόφαση είναι και το μη σφύριγμα, οπότε είναι πάρα πολύ. Αν σφυρίζονται 45 φάουλ κατά μέσο όρο, παίρνεις πάνω από 50 αποφάσεις στο παιχνίδι. Το 3 στα 50 πόσο είναι? Μηδαμινό. 1,5%. Μιλάμε δηλαδή για επιτυχία, έχεις 97%.
97%. Εδώ πάνω από 85% στο NBA και η διαιτησία θεωρείται πετυχημένη. Πάνω από το 85%. Όχι από το 90% ή 95% που πιάνεις εσύ με αυτό το ποσοστό. Πάνω από το 85% λέω. Ναι, εδώ ζητάνε διαιτητές Champions League, Basketball και EuroLeague. Μη σας πω και NBA να είμαστε και μπορεί και πιο πάνω, δεν ξέρω. Ίσως στο διάστημα να σφυρίξουμε, δεν ξέρω. Σας περιμένουμε. Ένα αίτημα στο σύνδεσμο στην Νότια και βλέπουμε. Ενημερώστε. Εντάξει, θα σας ειδοποιήσουμε. Ωραία. Λοιπόν, Γιώργο, θέλεις με κάτι άλλο να πούμε? Αν μου επιτρέπεις, Μάνο, 2 λεπτά ακόμα για να κλείσουμε. Και θα πω κάποια πράγματα που όντως δεν είναι κολακίες προς εσάς τους δύο και επιτρέψτε μου. Γενικά, σαν Γιώργος, είμαι πολύ χαρούμενος που γίνεται αυτό, δεν έχει ξαναγίνει και νιώθω το feeling από τα παιδιά που συμμετείχαν, θεωρώ, ότι ήταν πολύ καλό για μας και θα ήταν πολύ ακόμα καλύτερο να γίνεται πιο συχνά και θα το πετύχουμε, πιστεύω. Είναι σημαντικό που όταν πήρα τον κύριο Γιώργο και τον κύριο Μάνο, τον Μάνο και τον Γιώργο, μου απάντησαν λες και με ήξεραν. Δεν είχα μιλήσει ποτέ μαζί τους. Ναι, θα σε βοηθήσουμε, εδώ είμαστε. Τα πάντα, θα τα κάνουμε όλα. Και αυτό το δείχνουν και στην το σημερινό μας μάθημα. Κατευθείαν νιώσαμε την οικειότητα και είναι το ευτύχημα, δεν είναι τυχαίο που είστε ίσως εσείς οι δύο, γιατί το συζήτησαμε και με τον Παντελή, και χωρίς παρεξήγηση, ο Γιώργος είναι ο αυστηρός ο καθηγητής που έχουμε στο μυαλό μας και έχουμε και τον νέο τον καθηγητή, ο οποίος έρχονται στο σχολείο. Και αυτός ο συνδυασμός που στο σχολείο δεν το είχαμε, το πετυχαίνουμε και είστε και οι δύο μαζί και πετυχαίνετε ένα αρμονικό κλίμα. Ευχαριστούμε πολύ και αν μπορούμε να το κάνουμε κάθε εβδομάδα αυτό, για μας θεωρώ είναι σημαντικό. Μάνο, πότε θα κάνουμε την επόμενη εβδομάδα, πότε συνεχίζουμε? Όποτε θέλετε, επίσης μία με μια μισή ωρίτσα για να πάμε στα υπόλοιπα και στα active shooting. Αυτά θεωρώ πως την άλλη Πέμπτη, την άλλη Παρασκευή, την άλλη Τετάρτη, ό,τι θέλετε, είμαι OK. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όποτε είστε καλύτερα και εσείς αγωνιστικά. Αν θέλετε, για να μην δημιουργήσουμε τώρα ερωτήσεις, να κρατήσουμε το διήμερο Πέμπτη Παρασκευή και να συμφωνήσουμε, να μου πείτε εσείς οι δύο ποια μέρα και να το δώσουμε στα παιδιά τη μέρα και την ώρα. Κανένα πρόβλημα από μένα. Όποια μέρα, ακόμη και να έχουμε κάποιο παιχνίδι να ταξιδέψουμε, την άλλη Παρασκευή θα τη βρούμε την. Θα το συζητήσουμε. Για να κλείσουμε. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση, Γιώργο, και είναι τιμή μου και χαρά μου που μοιράζομαι την εικόνα με τον Μπουτσανίδη, με τον Γιώργο, γιατί είναι δάσκαλος στο χώρο, να τα λέμε όπως είναι, και είναι αυτή τη στιγμή μέσα στους 3 καλύτερους ενεργούς διαιτητές της χώρας. Αυτό που θέλω να πω για να κλείσω, και είναι πολύ σημαντικό, εγώ με 33 χρονών δεν πρέπει να ξεχνάμε από πού ξεκινήσαμε. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι πρόεδρος του Σύνδεσμου στην Αθήνα, έχω 210 μέλη, αντιμετωπίζω τον διαιτητή της Ευρωλίγκα που έχω στο Σύνδεσμο σαν το διαιτητή το δόκιμο που έχω στο Σύνδεσμο. Δεν αλλάζει. Άνθρωποι είναι οντότητες και κάνουν το καλύτερο για αυτούς. Άρα κρούω τον κόδωνα, είτε παίζετε β' εθνική, είτε παίζετε διεθνής, είτε παίζετε γάμα εθνική, είτε τοπικό, το ίδιο και το αυτό. Οντότητες, σεβασμός και ό,τι καλύτερο. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό Καλό σας βράδυ. βράδυ. Σταμπουλής, φεύγουμε ή συναντιόμαστε μετά? Θα μιλήσουμε εκ νέου. Καλό βράδυ. Γεια σας. Μάνο, είσαι μέσα? Μάλλον βγήκε, Γιώργο. Οκ. Θα μιλήσουμε εμείς για το ζήτημα που έχουμε στα μηνύματα. Εντάξει, οκ. Okay. Βασικά, περίμενε λίγο. Δώστε μου ένα λεπτό. Γιώργο, μου κάλεσέ μας στο Viber, ρε. Περίμενε. Γιατί τώρα είμαστε στη Σόδια, δεν είμαστε? Οχ. Έλα, ένα μεταξύ μας στο Viber. Άντε, κλείσε.